Γεια σας! Η Berlink, σε συνεργασία με την Τικουρίλα, σας παρουσιάζει μια σειρά διακοσμητικών προτάσεων που δημιουργούνται με το προϊόν Taika. Όποιο κι αν είναι το γούστο σας, τα χρώματα και τα ζελέ τεχνοτροπιών Taika σας δίνουν απεριόριστες δυνατότητες και ιδέες διακόσμησης. Εύκολα και γρήγορα ανανεώστε τους χώρους σας. Τώρα, σε όλες τις τεχνοτροπίες που θα δείτε στη συνέχεια, θα πρέπει να χωρίσετε την περιοχή που θέλετε να βάψετε με χαρτοτενία και να ανακατέψετε καλά το χρώμα. Το προϊόν είναι έτοιμο προς χρήση και δεν χρειάζεται αρέωση. Σχέδιο με φαρδί πινέλο. Με ένα πινέλο κάντε την περιμετρική βαφή της επιφάνειας, τα κοψίματα. Με ένα ρολό με πολύ κοντή τρίχα αρχίζουμε να βάφουμε την επιφάνειά μας, φροντίζοντας να αφήσουμε ομοιόμορφη ποσότητα χρώματος σε όλη την επιφάνεια. Όταν στεγνώσει το πρώτο χέρι, βάφουμε τμηματικά περίπου ανά 1 τετραγωνικό μέτρο. Με ένα φαρδί πινέλο από 2 έως 5 ίντσες, ανάλογα με το επιθυμητό σχέδιο, κάνουμε κινήσεις αριστερά-δεξιά, σε μήκος περίπου 10-15 εκατοστών, πατώντας την επόμενη πινελιά πάνω στην προηγούμενη με διαφορετική κατεύθυνση. Σε περίπτωση που δεν σας αρέσει το σχέδιο αυτό, μπορείτε όσο είναι ακόμα νοπό το χρώμα να το χαλάσετε με το ρολό και να κάνετε κινήσεις δικής σας επιλογής, δημιουργώντας ένα νέο σχέδιο. Το ίδιο μπορείτε να κάνετε σε όλες τις τεχνοτροπίες που θα δείτε.